Οι Ισραηλινές ένοπλες δυνάμεις ανακοίνωσαν ότι ολοκλήρωσαν τις επιχειρήσεις τους σε συνοικία Σουτζάια, στην πόλη της Γάζας, οι οποίες ξεκίνησαν στα τέλη του περασμένου Ιουνίου. Κατά τη διάρκεια αυτών των δύο εβδομάδων, ανακοίνωση του Ισραηλινού στρατού ανέφερε ότι καταστράφηκαν 8 σύραγγες, εξουδετερώθηκαν δεκάδες τρομοκράτες, βάσεις και παγιδευμένα κίνητα. Στην ελόγω στρατιωτική επιχείρηση συμμετείχαν και ειδικές δυνάμεις του Ισραηλινού στρατού. Από την πλευρά της, η Παλαιστινιακή πλευρά αναφέρει ότι λόγω των εχθροπραξιών η Σουτζάια έχει μετατραπεί σε πόλη φάντασμα. Ο εκπρόσωπος πολιτικής προστασίας για την πόλη της Γάζας ζήτησε την παρέμβαση της διεθνούς κοινότητας. Νωρίτερα, οι Ισραηλινές ένοπλες δυνάμεις διέταξαν ολόκληρο τον πληθυσμό της πόλης της Γάζας να απομακρυνθεί εσπευσμένα, διαμηνύοντας ότι παραμένει επικίνδυνη ζώνη μαχών. Ο πόλεμος ανάμεσα στο Ισραήλ και τη Χαμάς βρίσκεται πλέον στον 10ο μήνα. Το Υπουργείο Υγείας της Χαμάς ισχυρίζει ότι μέχρι στιγμής έχουν σκοτωθεί 38.300 άνθρωποι, τονίζοντας ότι περισσότεροι από αυτούς είναι άμαχοι.